Γεια σας παιδιά, Χριστός 000007 XGR και σήμερα θα παίξουμε ένα καινούριο map please. Ένα καινούριο map που μπαίνει τώρα πλέον στο Sky. Καινούριο map, πώς να το πω τώρα, δεν ξέρω. Καινούρια σειρά που μπαίνει στο κανάλι Skywars. Ένα επεισόδιο Maps Nether Games. Αυτά τα Nether Games, αν παρατηρήσετε, είναι σαν το Hypixel. Άμα δείτε λίγο, εδώ, από εδώ θα πάμε πρώτα. Άμα δείτε ότι ο Hypixel έχει ίδια maps. Θα παίξουμε άλλο 3 maps λογικά. Θα παίξουμε άμα νικήσουμε. Θα το κλείσω. Βλέπετε έχω εδώ αυτά τυχαία μπήκαν. Δεν τα έβαλα εγώ. Τυχαία. Μόνο τους. Με λέει και hacker μετά γι' αυτό. Τέλος πάντων. Καινούρια σειρά. Είμαστε έτοιμοι να παίξουμε. Σήμερα είχε single player. Έγινε το ανάποδο. Είχε multiplayer. Is this teams? Είχε multiplayer στο χθεσινό νομίζω βίντεο. Στο part 2 του σπιτιού. Μισοτελειωμένο σπίτι, άμα το θυμάστε αυτό. Έπρεπε να μπει το online αυτό σήμερα. Μπήκε αυτό, είναι ανάποδα. Τέλος πάντων, σε 30 δευτερόλεπτα αρχίζει το ματσάκι. Έλα που δεν θέλετε να σκοτωθείτε τώρα, έλα που δεν θέλετε. Κοίτα πως με κοιτάει, εκείνος ο γύφτος. Τι λέει? Why other have gold armor? Σε ποιον το πω αυτό? Ok, no, notice this αυτό. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Fight. Οπα. Αυτό μου έδωσε καλά πράγματα. Πολύ καλά προχωράμε. Παίζω όποιος θέλει με το... Δεν το είπα. Παίζω με το Texture Pack Do Dynamic. Όποιος το θέλει. Θα υπάρχει κάτω στο description εδώ που γράφετε, όχι το link, γιατί δεν ξέρω να βάζω τα links. Άμα ξέρει κανείς να μου πει. Please. Please. Να μου πει. Τέλος πάντων. Έχουμε άλλο ένα chest. Μια αξίνα που μας κάνει πολύ καλό. Μια χαρούλα. Μια χαρά ωραία. Εδώ για λίγο iron. Ναι, λίγο iron, φέρει λίγο iron. Άμα είχες 3 καλά θα ήμασταν. 2, μια χαρά είναι. Δώσ' το. Να κάνω ένα iron sword, όχι τίποτα άλλο. Πάμε λίγο στο crafting tape. Δεν έχω δεν πειράζει. Αφήστε το, πάμε. Προχωράμε, πάμε sword. Πάμε στο mid κατευθείαν. Πάμε κατευθείαν mid. Μάλλον πάμε σε αυτό να το σκοτώσουμε, πρέπει να βρει καλά πράγματα. Oh no. Πάμε πάνω λίγο. Έπεσε. Ok, no problem. Πάμε προς εδώ. Έστειλε είδατε ένα ναι, μου είπε ένας Έλληνας. Τι είμαι γύφτος. Προχωράμε. Πήγα να σου. Όχι μη μου χώσεις. Όχι ρε μη μου χώσεις τώρα και πεθάνω τσαπά. Οπα σάμερ. Και εδώ σάμερ. Πεθάναμε. Στους 5 players. Τα λέμε στο επόμενο game. Συνεχίζουμε σε άλλο ένα map που είναι Hypixel. Απλά τα νησιά είναι λίγο περίεργα και αγαπημένα. Είμαι μόνος μου. Oh no, έτσι. Δεν είμαι μόνος μου. Όχι είμαστε. Είμαι μόνος μου και δεν το είδα. Guys, έκανα λάθος, ξεγυρίζω μόλις και να βρω παίκτες. Ωραία, μπήκαμε σε άλλον ένα σερβερ. Που νομίζω αυτός είναι από το Cubecraft, νομίζω. Είναι κλεμμένα τα σερβερ από τον Nether Games, από εδώ. Είναι για PvP και αγαμένα, αλλά είναι... Έλα, δεν υπάρχει Έλληνες, λάθος. 10 time, βλακίες γράφουν πίσω, βλακίες. Τέλος πάντων, εμείς 11 players πάνω. Εμείς είμαστε έτοιμοι να νικήσουμε πρώτη φορά το game. Δεν το χάνω αυτό το game σίγουρα. Τέλος πάντων 10 δεύτερα μένουν. 7, 6, 5, δεις τώρα πως θα τους κάνω εγώ. Αρχίσαμε. 4. 1. Πάμε. Μόλις έπαιξα βραδιάζει όμως γάμο. Το βραδιάζει. Οκ, άμα βάλω... Περίμενε να βάλω αυτό.
Είναι εκεί, περίμενα να βάλω. Εκεί κάτι. Ω, ίδια είναι, οκ, στο τελικό γίνει, πάμε κάτω. Κάτι. Μπάστο. Τέλος πάντων, φέρε τσέστ εδώ ρε φίλε. Τσέστ! Και είδε τσέστ, έτσι μπράβο. Γρήγορα ξύλο, ακούω κάποιον. Ξύλο γρήγορα. Θα κλείσω λίγο εδώ μέσα. Κι άλλο τσέστ. Και φέρε πράγματα. Είναι σαρνές. Όχι, είναι τα ίδια, εντάξει. Φέρε. Βάλε την πανοπλία. Οκ, πρέπει να έχουμε. Τώρα ετοιμαζόμαστε να πάμε στο mid. Όπα. Να κλειστούμε εδώ μέσα τώρα. Πω ρε βλακά. Πού μπήκε. Δεν προλαβαίνω να το σκοτώσω γάμο. Έλα εδώ γάμο το. Έλα εδώ. Λαγκάρις το ξέρω ρε. Ας πω εγώ τώρα, ας πω. Φέρε να φάω ένα golden apple. Με σκότωσαν. Γίνεται ομάδα, γι' αυτό με σκοτώσετε. Τέλος πάντων, χάσαμε αυτό το game και πάλι. Αυτός μόνος του πεθαίνει. Πού. Α, κοκ. Πάμε λίγο στο mid. Περίεργες. Οκ, βλέπω. Δεν είναι κανείς mid. Κάποιος ήρθε, αλλά τα πήρε όλα. Τα σάρωσε. Τέλος πάντων, τα λέμε στο άλλο ένα και επόμενο game. Γυρίσαμε. Jungle, αυτό είναι σίγουρα Hypixel, είμαι σίγουρος. Αυτό είναι σίγουρα Hypixel map. Κάπου το έχω ξαναδεί, γι' αυτό το λέω. Απλά θέλει προσοχή γιατί είναι κοντά τα νησιά. Μην φάμε μην μας καταπώσει κανείς για να μας τσακίσει. Γιατί είναι και το προτελευταίο, δεν ξέρω πόσα λεπτά θα βγει, πόσα λεπτά θα βγει το βίντεο. Τέλος πάντων θα προσπαθήσουμε να πάμε γρήγορα mid, να προλάβουμε κανένα chest. Αυτά, λοιπόν 12-15 δεύτερα. Έλα, μην αργείς. Πάμε να το νικήσουμε το game. Λοιπόν, έχουμε πάλι gold solid. Σίγουρο αυτό. Οκ, δεν θέλουμε gold solid. Θα προσπαθήσουμε να πάρουμε καινούρια. 7-6. Αρχίζουμε, ωραία. Βλέπετε πάνω αριστερά. Πάμε. Μετά που έχει το chest. Oh, yes. Δώσε φίλε, δώσε. Δεν έχω πρόβλημα. Δώσε φίλε. Πάμε κάτω. Οπα. Δεν μπορεί να έρθει καινούρια. Μπορεί να το πούμε εμείς. Περίμενε. Φέρε το chest τώρα. Οκ. Γίνεται. Οκ. Μπο. Δεν είναι και πολύ σημαντικά τα άλλα. Δεν θα του καπακωθούμε κάπως το λένε. Κατευθείαν. Όπα, πώς εδώ έρχεται. Οκ, no. Όπα, έχει καλή στολή αυτός. Δώσε φίλε, δώσε. Λοιπόν, μπου. Yes! Να πάθει ο γύφτος. Μόνο πόσα XP έχει λέει. Οκ. Δεν μας ενδιαφέρει καν. Κύριος από εκεί. Εμείς πάμε, κάνουμε τη δουλειά μας. Έλα μπες. No! Πότε έφτασε κιόλας. Τι. Γαμώτο. Βγαίνουμε πάλι γαμώτο. Ξέχασα να πατήσω play. Τα λέμε στο άλλο και τελευταίο game. Επιστρέψαμε. Τελευταίο map νομίζω να νικήσω. Ελπίζω να νικήσω. 3 μόνο είμαστε. Τέλος πάντων ελπίζω να νικήσω. Γιατί άμα νικήσω θα γίνει της μουρλής. Τέλος πάντων είμαστε 6 άτομα. Είναι πάλι κοντά τα νησιά. Πρέπει να κάνουμε κάτι να νικήσουμε αυτή τη φορά γιατί θα μου σπάσουν τα νεύρα. Πολλά νεύρα έχω. Τέλος πάντων αυτή εκεί τι με κοιτάει η γύφτσα. Οπα. Όχι, κότσολη, εντάξει. Τέλος πάντων είμαστε 7 gamers. Θα χάσουμε και αυτή τη φορά, το πιστεύω. Πιστεύω να νικήσουμε και να πάμε εκεί πάνω. Όπα. Δράκος. Πάει να φάει τον εαυτό του.
Να δούμε. Βγήκανε. Κάποιος έκανε. Όχι, εντάξει. Team, σε ποιον λες team? Ναι. Ας τον Ισά, 0. Κάναν team κι εγώ. Ποιο είναι αυτό? Τι είσαι εσύ? Σπόσματα, εγώ θα πάω πρώτα να κλείσω. Και τα golden apple, ξέρεις, θα φάω. Ξέρεις, θα φάω. Συγγνώμη, ένα μικρό διαλυματάκι γιατί βλέπω ότι είμαστε λίγοι. Πατάω ένα play να γυρίσω σε λίγο. Για την ακρίβεια, μόλις γύρισα, μπήκαν σχεδόν όλοι. Τέλος πάντων, δεν ξέρω, δεν ακούγεται πολύ. Βλέπετε, δεν ακούγεται πολύ γιατί κάνουμε. Δεν ακούγόμαστε καλά. Δεν ξέρω αν ακούγομαι καλά τώρα, αλλά το Minecraft δεν ακούγεται σχεδόν καθόλου. Ωραία, fight. Δώσε, φίλε, δώσε. Don't worry. Να ησυχείς. Το κλείσουμε που δεν αυτό, τον βλέπω φιλικό. Κλείσε από εδώ για καλό και για κακό. Κουράμε. Δεν είναι καλά πράγματα. Εδώ τα egg, δεν έχω πρόβλημα. Give the βλακίες. Diamond. Οκ, εδώ. Λίγο να ξύνε νομίζω ότι. Πάμε από κάτω. Να πνιδιάσουμε. Το βάλε εδώ. Λίγο επιφυλακτικός είμαι. Τι λίγο. Όκνης. Πώς είμαστε. 8 players. Για το κούρεμά σου. Οκ. Τέλος πάντων έρχεται προς εδώ αυτός. Τι κάνω τώρα. Όχι, έπεσα. Όχι ρε. Όχι. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Με νομίζω νίκη στα Skywars. Αυτό. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.